Βούτυξα την καρδιά σοξή. Έγινα πέτρα, δολοφόνησα από φρίκι την ψυχή μου. Έγινα σκότος μες στο φως, κοιμάμαι την Ανατολή. Δεν πά να γάμηθείτε όλοι, φτύνω και καίει η χολή μου. Το λέω και το μυαλό ξεχνάει. Γιατί αν θυμάσαι είναι μούφα, το συναίσθημα πονάει. Το κάνα ξύλινο σταυρό, στην πλάτη του το κουβαλάει. Κοντράρεις παραμύθατζή, συνθλιβώ ότι με χαλάει. Τριμπάρω δίχως LSD, είμαι ακίνητος εκεί που με άφησες πριν κάποια χρόνια. Είμαι του δράκου η φωνή, ο Νταλκάς του Χασιγκλή. Κι άμα ο Θεός ήταν εκεί, θα είχαμε μόνιμα χειμώνα. Ποτέ άσε με. Έχω διαγράψει ό,τι καλό, έχω δαμάσει το κακό, γι' αυτό πορεύεται μαζί μου. Παλιά λέγα σε συγχωρώ, τώρα γελάω σαν τιμωρώ. Γελάν κι οι δαίμονες μαζί μου. Πλέον σταμάτησα να σκέφτομαι. Με σέβεσαι, σε σέβομαι. Δεν σέβεσαι, σου έρχομαι. Το ξέρουμε, θα κλαίγεσαι. Πως είσαι ο και λέγεσαι. Δεν έχεις γυρισμό νεκρό, σε βρήκανε να πλέγεσαι. Στο πα δεν είμαι καλά. Μηχάν κλεισμένο για καιρό στην πτέρυγα Α7. Τα πάντα μήπως βρουν γιατρία. Μα εξιτήριο δεν βλέπω δει, τα χάπια είναι πολλά. Στο πα δεν είμαι καλά. Μηχάν κλεισμένο για καιρό στην πτέρυγα Α7. Τα πάντα μήπως βρουν γιατρία. Μα εξιτήριο δεν βλέπω δει, τα χάπια είναι πολλά. Πες τις φωνές να σταματήσουνε. Φέρε αυτό το χάπι που τις κάνει να ηρεμήσουνε. Στις φλέβες χαρακές, τα σεντόνια να κοκκινήσουνε. Φέρε μου ένα σκηνή, τα μάτια μου να δεις πως πρίζουνε. Πρέπει να φύγω από εδώ. Ανήμερο θηρίο έξω στους δρόμους περπατώ. Ήταν κατάρα λογικά, δεν έπρεπε να γεννηθώ. Και ήξερα πριν γεννηθώ τα ονόματα του εξ από εδώ. Έχω στο σώμα σπασμούς, συχνότητες που δεν ακούς. Κραπιές πνιγμένες σε λιγμούς με έχουν δεμένο. Με βάλαν με τους παρανοϊκούς και με λουκέτα με κρατάνε στο Α7 κλειδωμένο. Αρρωσταίνω, στις 4 κοκτέλα περιμένω. Δεν μ' αφήνουνε να βγω, με έχουνε παρατημένο. Δεν μου φέρνουν φαγητό, νομίζω με έχουν ξεχασμένο. Ή τα ξέχασα εγώ ή το μυαλό είναι χαμένο. Γυρνάω απ' την άλλη το κεφάλι. Τρίπιονε το μέτωπό μου από τύπωμα στη σκανδάλη. Εμφανίστηκες μπροστά μου με το μαύρο σου το σάλι. Κι είχες ταμπαδηρητήριο το υγρό μες στο μπουκάλι. Στο πα δεν είμαι καλά. Είχαν κλεισμένο για καιρό στην πτέρυγα Α7. Τα πάντα μήπως βρουν γιατρία. Μα εξιτήριο δεν βλέπω δει, τα χάπια είναι πολλά. Στο πα δεν είμαι καλά. Είχαν κλεισμένο για καιρό στην πτέρυγα Α7. Τα πάντα μήπως βρουν γιατρία. Μα εξιτήριο δεν βλέπω δει, τα χάπια είναι πολλά.